Τα πουλιά μαζεύονταν πάνω στην εκκλησία. Την ώρα της μεταβολής των τιμίων δώρων, που ο ιερεύς έλεγε «Τα σά εκ των σών», τότε όλα τα πουλιά πάνω στην εκκλησία βουβαίνονταν. Ζούσε σε ένα μοναστήρι της Ρουμανίας ένας και χαριτωμένος ιερέας, ο πατήρ Μινάς, όπου μετέπειτα έγινε Όσιος Μινάς. Αυτός μετά τη θεία λειτουργία, για να ξεκουραστεί, έβγαινε στο δάσος, διότι το μοναστήρι ήταν μέσα σε δάση και εκεί έψελνε και δοξολογούσε το Θεό με αναστάσιμα τροπάρια, αλλά και με πολλά άλλα. Τότε μαζεύονταν τα πουλιά του δάσους γύρω του, στο κεφαλάκι του, στους ώμους του και στα χέρια του. Αυτός δε τρυφερά τα χάιδευε. Τις περισσότερες φορές, όταν ο πατήρ Μινάς έψελνε, τα πουλιά βουβαίνονταν και τον άκουγαν. Επειδή οι λειτουργίες άρχισαν νύχτα και τελείωναν με το χάραμα, ώσπου να κάνει κατάλυση και να ξεντηθεί, ξημέρωνε. Έβγαινε ο ήλιος και έτσι έβγαινε έξω πρωί-πρωί μέσα στο δάσος και χαιρόταν τη φύση και την παρουσία των πουλιών. Και εκεί όλοι μαζί ενούσαν και δοξολογούσαν το Θεό. Παρατηρήθηκε λοιπόν στα τελευταία χρόνια της ζωής του ότι όταν είχαν πανηγυρική θεία λειτουργία και αργούσε να τελειώσει, και μάλιστα αργούσε πολύ μετά την ανατολή του ήλιου, τα πουλιά μαζεύονταν πάνω στην εκκλησία. Την ώρα της μεταβολής των τιμίων δώρων, που ο ιερεύς έλεγε «Τα σά εκ των σών», τότε όλα τα πουλιά πάνω στην εκκλησία βουβαίνονταν. Και στο εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου, στα ρουμανικά βέβαια, και ενώ η χοροδία έψελε το άξιον εστί, τότε πάλι τα πουλιά άρχισαν να κελαϊδούν. Παρόμοιο γεγονός μου αφηγήθηκε και κάποιος πιστός που συνέβη και στο ναό της Παναγίας της Εκατονταμπηλιανής στην Πάρο, κατά τη θεία λειτουργία της παραμονής των Θεοφανίων του 1998. Δεκάδες σπουργίτια και άλλα πουλιά, φτερουγίζοντας μέσα και έξω από τον ναό, κελαϊδούσαν και τιτίβιζαν ζωηρά. Την ώρα όμως του καθαγιασμού των τιμίων δώρων, βουβάθηκαν και κινητοποιήθηκαν όλα, για να ξαναρχίσουν πάλι μετά το εξαιρέτω της Παναγίας Αχράντου. Την πραγματικότητα αυτής της μεταβολής του άρτου και του ίνου σε σώμα και αίμα Χριστού μαρτυρούν και τα ίδια λόγια του Κυρίου στο μυστικό δείπνο, το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης. «Τούτο έστι το σώμα μου, τούτο έστι το αίμα μου», λέει ο Χριστός. Θεία λοιπόν είναι η σύσταση του μυστηρίου. Το συνέστησε ο ίδιος ο Χριστός. Τα αισθητά σημεία του θειοτάτου αυτού μυστηρίου είναι ο ένζυμος άρτος, ο ίνος και η ευχή κατάπεμψαν το πνεύμα στο Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα. Στη Θεία Ευχαριστία δεν μεταδίδεται απλά και μόνο η χάρη του Χριστού όπως συμβαίνει στα άλλα μυστήρια, αλλά μεταδίδεται ο ίδιος ο Χριστός, ο ίδιος ο Κύριος, για της Θείας Κοινωνίας του σώματος και του αίματος. Ο αξίος κοινωνών πιστός χριστιανός συσσωματώνεται με τον Χριστό, καθίσταται αληθινά σύσσωμος και σύνομος αυτό. Η ένταξη στο σώμα της Εκκλησίας αρχίζει με το βάπτισμα, ενσωμάτωσης, και ολοκληρώνεται με τη Θεία Ευχαριστία, συσσωμάτωσης. Αυτό σημαίνει ότι ολόκληρη η ύπαρξή μας δέχεται μυστικά αυτή την ίδια ζωή, τον Κύριο και λυτρωτή, και συσσωματώνεται με Αυτόν.